Άσε να πάω να πάρω εγώ μια ταινία της προκοπής, άσε. Μεταξύ μας, Διονύση, έχει δίκιο ο Σπύρος. Η ταινία δεν. Τι εννοείς, με τρομάζεις? Οι ερμηνείες είναι υποτονικές, το σενάριο μπάζει από παντού, η πρωταγωνίστρια ψιλοφάλτσα, χορογραφίες δεν μπορούν να πάρουν τα πόδια τους, τα ρακόρ χοροπηδάνε. Να σου πω κάτι, το μοντάζ πώς φάνηκε? Μετριότατο. Της βάζω μισό αστέρι με το ζόρι. Είσαι σκληρός, Μάκη. Σε παρακαλώ, Διονύση. Απορώ πως πήρε Όσκαρ αυτή η ταινία. Πραγματικά απορώ. Μεταξύ μας, έτσι μου βγει παράξενο αυτό. Τι λες τώρα, το βγάζω εγώ παρά έξω. Τρελός. Βασανιστήρια να μου κάνει και στάβο, εγώ μούγκα. Λέγονται αυτά τα πράγματα. Λέω να δω. Του είπες ποια είμαι? Ναι, βέβαια. Και απογοητεύτηκε? Φυσικά και όχι. Δεν χάρηκε κιόλας? Μου είχε πει ότι σε βλέπει στους διαδρόμους, αλλά δεν ήταν και σίγουρος. Άσε που ντρέπεται κιόλας. Έλα. Και τι σου είπε? Ότι του αρέσει έτσι όπως γράφεις. Και θέλει να με δει? Ναι, βέβαια. Αχ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν θα μπορούσα να κάνω τίποτα αν δεν ήσουν εσύ. Εντάξει, θα του μιλήσω και σήμερα για να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Α, εντάξει, θα τα πούμε σε λίγο. Ξέρεις τι λέω, αδερφούλα? Λέω ότι δεν θα χρειαστεί η Βουλή να ψηφίσει νόμο για μένα. Μπα, γράψαμε την έκθεση. Απαντήσαμε τις ερωτήσεις. Βρήκαμε στοιχεία για την εργασία. Όχι, αλλά μάλλον θα τα έχω όλα σήμερα το βράδυ. Και πώς θα γίνει αυτό? Εσύ θα μου τα γράψεις. Θες να γελάσω τώρα ή έχεις κι άλλο να μου πεις? Ναι, εσύ μπορεί να γελάσεις. Αλλά η Κωνσταντίνα μάλλον θα κλάψει όταν δει αυτή τη φωτογραφία. Δεν έχει καλή ανάλυση. Αλλά στο φωτογράφο που την πήγαμε βγήκε κούκλα. Η Κωνσταντίνα ξέρει ότι βγήκαμε τον Ορέστη. Ναι, τώρα που θα την κρεμάσω πίνακα ανακοινώσεων, θα το μάθουν και οι υπόλοιποι. Είσαι πανέξυπνος. Ευχαριστώ πολύ, το ξέρω. Πες το. Τώρα, είναι σωστό ή δεν είναι σωστό να το κάνω ή να μην το κάνω? Ποιο παιδί μου? Είναι σωστό να κοιτάξω το κινητό της Εύας να δω τα μηνύματα? Αν είναι για το καλό του παιδιού σου. Μα να μην τη ρωτήσω πρώτα. Γιατί θα σου πει? Και αν είναι κάτι που πρέπει να το προλάβεις. Έχω εμπιστοσύνη στην Εύα, μου τα λέει όλα. Τώρα σου είπε? Όχι. Εγώ θα το κοίταζα. Μα είναι ενάντια στις ηθικές μου αρχές. Όχου, κάνω τι θες. Και όταν οι βαθμοί της φτάσουν στο 12, τι ρωτάς? Το κρίμα στο λαιμό σου. Όλες αυτές οι ηθικές ανησυχίες ενώ το είχες? Δεν το είχα. Δεν το είχα. Το είδα στο θρανείο πάνω και το πήρα. Άντε παιδί μου, άνοιξε το, θα σκάσω. Εσύ δεν θα διαβάσεις τίποτα. Αυτά είναι προσωπικά δεδομένα. Γιατί εσύ δεν θα τα διαβάσεις? Θα τα διαβάσω, αλλά εγώ είμαι άλλο. Δεν μπορεί να προκόψει κανείς εδώ μέσα. Ναι. Μαμά. Τι είναι, παιδί μου? Μπορώ να σου πω λίγο? Πες μου, σ' ακούω. Ιδιαιτέρως. Μαμά, δεν σ' άκουσα και έκανα κάτι που δεν έπρεπε να κάνω. Και τώρα ο Θανάσης με εκβιάζει. Θέλω να του σπάσω τα μούτρα να με κρατάει στο χέρι. Ναι. Καλά, πάμε μια στιγμή εντάξει της Εύας που έχω κάτι να αφήσω και μου τα λες στον δρόμο με λεπτομέρειες. Λοιπόν, από εδώ βλέπετε, Βόρεια Αφρική ξεκινάει η επίθεση. Να μου λες, Διονύση, στην Αφρική πώς φτάσανε? Με την συγκοινωνία. Πώς φτάσανε, ξέρω πώς φτάσανε. Βρέθηκα στην Αφρική. Μάκη, μπορώ να σου πω? Δεν μπορώ τώρα, ρε Γατούλα, γιατί διαβάζω για την επίθεση στην Αφρική. Δεν μου λες αυτός ο Μοντγκόμερι. Γιατί το λέγανε Μοντγκόμερι, γιατί φοράγε συνέχεια Μοντγκόμερι. Τώρα θα σου έλεγα, αλλά έχει χάρη που έχω άλλα στο μυαλό μου. Τι έγινε, Γατούλα, πες μου. Λοιπόν, σε γουστάρω. Σε γουστάρω. Σε γουστάρω σαβαρή και σέρτικο τσιγάρο. Κι εγώ σε γουστάρω. Από τότε που σε είδα, έχω πάθει εξάρτηση. Έχασα τα φρένα μου, μου φύγε η ανάρτηση. Και εμείς τη δουλειά κάνω. Θες κι άλλο? Πες τα, Γατούλα, πες τα. Όταν σε σκέφτομαι, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Ούτε κι εγώ μπορώ να κοιμηθώ. Σκέφτομαι το φι με ύψιλον. Ο γιος σου ούτε ορθογραφία δεν έχει μάθει τόσα χρόνια. Γράμματος σαν τον πατέρα του. Από σένα πήρε, όλα σου τα αντέγραψε. Μάκη, πρόσεξε καλά. Κοίταξε να μάθεις ποιος ήταν ο Μοντγκόμερι, γιατί κι εγώ δεν ξέρω τι θα γίνει. Μάγη, είναι ακόμα καψούρα? Ποια? Ο Μοντγκόμερι. Αφήστε τώρα αυτά, ρε παιδιά. Τι γίνεται με την επίθεση, ρε Διονύση? Πού είναι ο Μοντγκόμερι? Ο Μοντγκόμερι εδώ ήταν, κάπου πήγε να σου δείξω αμέσως. Να τους. Και γιατί δεν φοράει Μοντγκόμερι? Είναι καλοκαίρι. Να! Όλα θα διορθωθούν, όλα. Μην ανησυχείς. Εύα,
Εσύ δεν έπρεπε να διαβάζεις για το αυριανό διαγώνισμα? Το ποιο? Το αυριανό διαγώνισμα. Βρε μαμά, θα το μάθει όλο το σχολείο. Και η Κωνσταντίνα δεν πρόκειται να μου ξαναμιλήσει. Γι' αυτό σου είπα κάνεις την άκρη. Τι είναι πιο σημαντικό, να σε εκτιμάει η φίλη σου ή να τρως παγωτό με τον Ορέστη? Δεν μου λες. Έχεις κρύο κερί για το πρόσωπο. Εύα, εδώ με την αδελφή σου έχουμε μια σοβαρή κουβέντα. Κι εγώ πολύ σοβαρά ρωτάω. Η χαλάω ερεθίζει λιγότερο το δέρμα. Τι να σου πω, παιδάκι μου, τι να σου πω. Φυσικά και προτιμώ να με εκτιμάει η Κωνσταντίνα. Αλλά τώρα έγινε και δεν αλλάζει. Το έχει γράψει και στο κινητό του, σου λέω. Α, αυτά τα κινητά δεν βγήκανε για καλό λόγο. Τι έλεγα? Δεν έχεις πει τίποτα ακόμα. Α, τώρα θα πω. Όταν λες ψέματα, τότε να φοβάσαι. Όταν δεν λες ψέματα, δεν έχεις να φοβηθείς τίποτα. Πού πας εσύ? Μέχρι το μπάνιο πάω, ρε μαμά. Δεν πάω και ραντεβού. Θα διαβάσω, είπαμε. Πολλά νεύρα έχεις εσύ τελευταία. Κατάλαβες? Κατάλαβα, ρε μαμά. Θα ομολογήσω. Αλλά πριν ομολογήσω, λέω να υποκύψω λιγάκι στον εκβιασμό. Παιδιά, δεν ξέρω τι γίνεται εδώ μέσα, αλλά έχει χαθεί τελείως η επικοινωνία. Εσύ όταν ήσουν μικρή έκλαιγες εύκολα? Πες μου τώρα ότι εσύ ήσουν κλαψιάρης. Πειράζει που ήμουν λίγο ευαίσθητος? Ευαισθητούλης. Εγώ όταν ήμουν μικρή έγραφα στιχάκια σαν τα δικά σου, αστεία. Είναι αστεία τα στιχάκια μου? Αυτά τα στιχάκια του Παλαμά εμένα μου φαίνονται τελείως αστεία όμως. Συγγνώμη, σας διέκοψα? Όχι, δεν διέκοψες από κάτι. Μιλάγαμε εδώ για κάτι στιχάκια. Από ιστορία, μαθηματικά, τίποτα. Μόνο στιχάκια, Α, μην αγχώνεσαι. Το δεύτερο παγκοσμίο πόλεμο τον ξέρω απ' έξω και ένα κατωτά. Θα γράψω μια δεύτερη κόλλα τις απαντήσεις και θα στις δώσω. Είμαστε καλυμμένοι. Πού είχαμε μείνει? Είχαμε μείνει στο ότι είναι αστεία τα στιχάκια μου. Είναι αστεία τα στιχάκια μου? Λίγο! Είναι λίγο αστεία τα στιχάκια μου. Καθόλου δεν είναι. Αυτές τις κόντρες με το γιο σου δεν τις καταλαβαίνω καθόλου. Δεν πειράζει, τις καταλαβαίνω εγώ. Και μην ακούς τι λέει ο Σπύρος. Εγώ αυτά τα μαθήματα τα παίζω στα δάχτυλα. Βέβαια, πρέπει να με βοηθήσει κάποιος, Ζητάς από μια δασκάλα να σε βοηθήσει να κλέψεις το διαγώνισμα? Περίπου. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς. Όλα καλά? Όλα καλά. Ευτυχώς που κάποιος διαβάζει την ώρα του εδώ μέσα. Ποιος είναι αυτός? Μπροστά σας τον έχετε. Πάμε να φύγουμε μακριά. Φυλαχτείτε, παιδιά. Σ' όλου του κόσμου τα νησιά. Θα σε πάω αγκαλιά. Σ' ένα βαρκάκι με κουπί. Όλος ο κόσμος είσαι εσύ. Μέσα από τα μάτια σου να δω ηλιοβασίλεμα γλυκό και ένα φιλί σου θεϊκό. Παιδιά, γρήγορα, κάτι να κάνει ρήμα με το γλυκό. Παιδιά, γρήγορα, γιατί έχει αγριέψει λίγο. Ελάτε, κάντε ρε παιδιά, λίγο γρήγορα. Θεϊκό, ποποπό, γλυκό. Καλά! Θα τιμωρηθούν αυστηρότατα για αυτό που κάνανε. Αυστηρότατα. Θα τους τσακίσω. Αλλά μετά το διαγώνισμα. Ναι, μην τους φύγει η έμπνευση. Λύκη μου, αυτή είναι η τελευταία τους χρονιά, δίνουν για εισαγωγικές. Πρέπει να δούμε τι φταίει, δεν μπορούμε να τα αφήσουμε έτσι. Να τους συμμαζέψουμε. Ένα, αγάπη μου. Σήμερα έχουμε την κόντρα μικρών και μεγάλων αρσενικών. Α, δεν τη βλέπω κι αυτή να πηγαίνει τόσο καλά. Άσε. Θα το φροντίσω εγώ αυτό. Γιατί αν σηκωθούν τα πόδια να βαρέσουν το κεφάλι, καήκαμε. Δεν τους ελέγχουμε με τίποτα πια. Τι εννοείς θα το φροντίσεις εσύ αυτό? Κουδούνι. Στην τάξη σου, Ελένη. Τι έγινε? Όλα καλά, μια χαρά. Του μίλησες? Αν του πω να μου πάει σπίτι μετά? Αν του το πεις, λογικά θα σε πάει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα. Καθίστε στη θέση σας. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, να διαβάσουμε τις εκθέσεις μας. Θανάση. Μάλιστα, κυρία. Σ' ακούμε. Θα περιμένουμε πολλή ώρα ακόμα? Όχι, τώρα αρχίζω. Τι επάγγελμα θα μου άρεσε να κάνω? Ο επαγγελματικός προσανατολισμός είναι πολύ σημαντικός στις μέρες μας. Σε λίγους μαθητές αρέσουν επαγγέλματα που καλύπτουν τις πνευματικές τους ανάγκες. Οι περισσότεροι ψάχνουν την περιπέτεια. Θέλουν να γίνουν πιλότοι ή διευθυντές πολυεθνικών. Εγώ όμως είμαι ένας άνθρωπος που ξέρω τα προσόντα μου. Έτσι το επάγγελμα που θα κάνω είναι σκουπιδιάρης. Για ησυχία, για ησυχία. Κανένα επάγγελμα δεν είναι ντροπή.
Αλλά για πες μας, Θανάση, πώς σου ήρθε αυτό, Κοιτάξτε, κυρία. Αυτό μου ήρθε γιατί στα σκουπίδια μερικές φορές βρίσκεις και πολύ σπουδαία πράγματα. Όπως μια φωτογραφία του Ορέστη με τη Φίφη χεράκι-χεράκι. Ορέστη! Για ηρεμήστε, δώσ' μου εδώ τη φωτογραφία. Έχω κι άλλες. Έβγαλα 10 αντίγραφα. Κωνσταντίνα, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Δεν θα σου ξαναμιλήσω ποτέ. Πού πας εσύ, παιδάκι μου? Δεν το πιστεύω. Για ηρεμήστε! Δεν ξέρω τι γίνεται, παιδιά, αλλά έχει χαθεί τελείως η επικοινωνία. Λοιπόν, σε κάθε ερώτηση υπάρχει μια απάντηση παγίδα. Προσέξτε. Τις ίδιες ερωτήσεις απάντησα για τα παιδιά. Ολόιδιες. Πολλές δεν είναι, ρε παιδιά. Έλα, μα τι πολλές. Έχεις ένα σωρό επιλογές. Δεν διαλέγεις μία, τη βάει, τελείωσε, καημένο. Και δεν θέλω άγχος, παιδιά. Αν γράψετε καλύτερα από εμάς, θα διαβάζουμε μέχρι και τα Σαββατοκύριακα. Μη σου πω και τις επίσημες αργίες. Κοιτάξτε να διαβάσετε τις καθημερινές και αφήστε τα Σαββατοκύριακα για τις αργίες. Τι έγινε, άργησα, αρχίσατε? Καλώς την επιτηρήτρια. Ρε παιδιά, εγώ γιατί έπλεξα αυτή την ιστορία? Ιστορία γράφουμε, σκάς και γράφουμε. Λοιπόν, πάμε. Η ένα. Η 4. Η 2. Η 2. Η 3. Η 4 είναι... Η 5. Η 6. Αχ, η 6 είναι λίγο... Είναι 2. 7. Η 12 είναι... Δεν θυμούνται πια στη 12. Ναι, η 3. 13 είναι η... 1. 14 είναι η... Η 1. Και 15 είναι... Τέλειωσα. Είναι κατά απλά τα θέματα. Συμφωνείς, Μάκη, Ωραία, ωραία. Εγώ θα διορθώσω του δικού σου. Και εγώ του δικού σου. Ρε παιδιά, περιμένετε, εγώ δεν τελείωσα. Περιμένετε, δεν είναι δίκαιο. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Περιμένετε, παιδιά. Δεν ξέρω γιατί, αλλά με τις εξετάσεις μου άνοιξε η όρεξη. Διονύσης 18 και 3, Μάκης 17. Τι 18 και 3, παιδιά, αυτοί κλέβανε. Αυτό είναι κλεψιά. 17 πήρε ο μπαμπάς μου. Και μια ποικιλία. Τέλος πάντων. Λοιπόν, εγώ τι πήρα, παιδιά? Εντάξει, και εσείς πήραμε δεν τα πήγες τόσο άσχημα. Αν εξαιρέσει 2-3 λάθος απαντήσεις. Πού έκανα λάθος, πού? Ναι, ας πούμε στην Νορμανδία δεν έκανε απόφαση ο Τόμ Χάνκς. Και ποιος έκανε, αφού χθες το είδα στο βίντεο? Οι σύμμαχοι. Και το σημαντικότερο γεγονός το Νοέμβρη του 89 δεν είναι τα 5 γκολ που βάλει ο αίτητος. Και τι είναι? Η πτώση του τείχους του Βερολίνου. Δεν το ξέρω. Ναι. Και το Pearl Harbor δεν βομβαρδίστηκε από Βιετναμέζους. Αλλά από ποιους? Από Ιαπωνέζους. Κοίτα τι μαθαίνει κανείς. Αλλά τέλος πάντων, να πούμε ότι αυτά δεν είναι και πολύ σπουδαία. Μπας περιπτώσει, 1-16 το πήρες. Εμείς τι πήραμε στο διαγωνισμα του σχολείου? Εσείς οι δύο? Ναι. 15. Αχα. Και η Εύα τι πήρε? 16. Πω, για κάτσε λίγο, Μάρκο, τώρα γιατί τα έχω πάρει, Η Εύα γιατί πήρε 16, αφού εμείς από αυτήν να την γράψαμε. Κάτσε, Κατούλα. Κάτσε λίγο, Ελένη, γιατί τα έχω πάρει. Μάκη, σε παρακαλώ. Διονύση, σε παρακαλώ. Γιατί εγώ πήρα 17 και ο Διονύσης 18 και 3, αφού από αυτό να την γράψα. Ωραία οικογένεια. Δεν σας αναγνωρίζω. Δεν σας αναγνωρίζω. Κατέβασε το πόδι κάτω, μιλάμε. Όταν ήρθαμε εδώ πέρα, ήσασταν οι πιο συγκροτημένοι, οι καλύτερες μαθήτριες. Δίνατε το καλό παράδειγμα σε όλους. Τι έγινε, παιδάκι μου, μέσα σε ένα χρόνο, μου λες? Μισό λεπτό. Τι έλεγες? Λέω, μέσα σε ένα χρόνο. Μισό λεπτό, μισό. Πάμε να φύγουμε. Δεν το πιστεύω. Εγώ σου μιλάω και σε ακούς μουσική. Σ' όλου του κόσμου τα νησιά. Πού έρχεται αυτός ο ήχος? Τι γίνεται εδώ?